πολύ στο εξωτερικό όταν μου λένε όλα αυτά που μου λες είναι πράγματι έτσι. Όλα έτσι. Ποιος να το αμφισβητήσει, δηλαδή. Ακόμα και οι Τούρκοι το λένε. Τι μας λες όμως όταν ο πρωθυπουργός σου προτείνει τον Κεμάλ για Νόμπελ Ειρήνης? Εκεί τι να το απαντήσεις? Άβυσσος η ψυχή. Όχι μόνο του ανθρώπου, του πολιτικού. Πότε. Εδώ θα σας δείξω για πρώτη φορά κάποια πράγματα. Εδώ είναι οι γιορτές που γίνονται και βάζουν νέα παιδιά δυστυχώς να μαθαίνουν ψέματα. Είναι η μέρα του Ατατούρκ, νεολαίας και αθλητισμού. Είναι η μέρα των ενόπλων δυνάμεων, είναι αργίες στην Τουρκία. Κάποιοι εδώ πέρα πηγαίνουν κιόλας 19η Μαΐου και πανηγυρίζουν μαζί τους, χορεύουν μαζί τους. Ξέρετε, είναι ακόμη μια ύβρις όταν πηγαίνεις τη μέρα που κάνεις εσύ μνημόσυνο να χορεύεις μαζί με αυτόν που σκότωσε το δικό σου άνθρωπο. Η ίδια πάλι αφίσα. Εδώ είναι η αφίσα για τα 90 χρόνια, όπου εδώ πέρα, ξέρετε, κυκλοφορούν πολλά ανέκδοτα στην Τουρκία. Ένα μόνο θα σας πω για να δείτε γιατί προπαγάνδα γίνεται. 8 στους 10 λέει οι Έλληνες τους έμαθε μπάνιο Κεμάλ το 22 στη Σμύρνη. Συνέχισε. Εδώ είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εικόνα που επίσης τη βλέπετε για πρώτη φορά. Είναι στη Σαμσούντα φέτος. 10.000 παιδιά, αγνές ψυχές, κουβαλάνε μια σημαία 1919 μέτρων. Επειδή λοιπόν 19 Μαΐου του 1919 πήγε ο Κεμάλ Σαμσούντα και άρχισε τη δεύτερη και πιο επώδυνη φάση της γενοκτονίας, βάλανε 10.000 παιδιά να κουβαλάνε μίσος. Εμείς θέλουμε τα παιδιά να είναι αθώα, να είναι αγνά και να έχουν αγάπη. Εμείς θέλουμε τέτοια πράγματα. Να έρθει, μπορεί κάποιος να τους ακούσει τοπικό αυτό, να έρθει ένας πρωθυπουργός φωτισμένος από την Τουρκία και να ζητήσει συγγνώμη όπως πήγε ο Βίλι Μπραντ και ζήτησε συγγνώμη από τους Εβραίους. Αυτό είναι πραγματική φιλία. Αυτό είναι πραγματική συναδέλφος. Αυτή είναι πραγματική πολιτική συνεργασία. Αυτό είναι ειλικρίνεια. Αυτό είναι αλήθεια. Όλα τα άλλα είναι προπαγάνδα και ψέμα. Ξεκινάμε την αναγέννησή μας. Νούμερο 31.328 είναι το νούμερο του Βενέζη στα τάγματα εργασίας. Είναι η αιωλική γη. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο έργο που όσοι το έχετε δει μικροί, αναρωτηθήκατε πρώτον, πώς μπορεί να κάνει κάποιος μια ταινία 4 ώρες. Για όσους ξέρετε τα παρασκήνια της ταινίας, αυτή η ταινία πρέπει να βγει 8 ώρες, αλλά την κόψαμε. 4 ώρες ταινία, αυτό δεν είναι ταινία, είναι μαραθώνιος. Και όμως, στη δεκαετία του 60 κάποιοι να μιλούν για κρυπτοχριστιανούς, είναι όχι απλώς πρόοδος, είναι επανάσταση. Η ταινία 1922, βασισμένη στο βιβλίο του Βενέζη, απαγορεύτηκε σε πάρα πολλές κινηματογραφικές αίθουσες. Εδώ είναι η πρώτη αναγνώριση που πήραμε τις ΗΠΑ. Δυστυχώς, ήθελα να σας δείξω και μια άλλη εικόνα, αλλά δεν πειράζει. Την άλλη τη φαντάζεστε. Θα σας την πω όταν φτάσει η στιγμή. Δεν θέλω να φέρω σε δύσκολη θέση αρκετούς που ακόμα πιστεύουν ότι μπορεί να σωθούν από τους συγκεκριμένους ανθρώπους. Αλλά τη φαντάζεστε για ποιους μιλάω. Λοιπόν, εδώ κάνουμε μια προσπάθεια σε όλο τον κόσμο προκειμένου να αναγνωριστεί η γενοκτονία και να αναγνωριστεί η παρουσία μας εκεί. Δεν έχουμε πίσω μας ούτε κράτος, το αντίθετο μάλιστα είναι απέναντί μας. Είναι αναγνώρισε την πολιτεία του Ιλινόη. Η πρώτη ήταν από την πολιτεία της Νέας Υόρκης. Έχουμε 2 αναγνωρίσεις. Μία από την Κύπρο και μία από τη Σουηδία. Στη Σουηδία είναι καλό να σας πω το παρασκήνιο. Το 2004 γίνεται η πρώτη αναφορά στο Σουηδικό Κοινοβούλιο. Από έναν Σουηδό και από έναν Έλληνα. Υπάρχει ένας Έλληνας άλλος βουλευτής, ο οποίος στην πρώτη ψηφοφορία που έγινε στο Σουηδικό Κοινοβούλιο ψήφισε να μην αναγνωρίσει η γενοκτονία. Οι Σουηδοί ψήφισαν ναι, αυτός ψήφισε όχι.
Το 2010 ξαναέρχεται, όλα αυτά μετά από αγώνα και προσπάθεια, έτσι, όλα αυτά, αυτά θέλει συνεχή προσπάθεια και καθημερινή. Δεν είμαστε σαν λιγκάρια που βγαίνουμε 19η Μαΐου ή 14η Σεπτεμβρίου και μιλάμε για αυτά. Είναι 365 μέρες και νύχτες. Το 2010 λοιπόν έρχεται το Σουηδικό Κοινοβούλιο και αποφασίζει 130 υπέρ και 130 κατά. Το 131 το έδωσε μια Κούρδισσα βουλευτής, η οποία ταυτόχρονα ζήτησε και συγγνώμη για όλα όσα έκαναν οι πρόγονοί της εναντίον μας. Γιατί αν διαβάσετε Καζαντζάκη που πήγε στον Κάφκασο, στην αναφορά στον Γκρέκο, γράφει «Οι Κούρδοι πετάλωνα». Και μετά, αφού συνεργάστηκα με τον Κεμάλ, μετά τους πετάλωσε ο Κεμάλ. Το 131 ήταν Κούρδισσα που ζήτησε συγγνώμη. Εδώ να δούμε πότε θα ζητήσουν συγγνώμη, γιατί από βουλευτές αρκετούς, 10.000 το μήνα, ευρωβουλευτές 20.000 το μήνα, όχι για όλη τη ζωή, το μήνα. Λοιπόν, και ούτε μία αναφορά, ούτε μία, ούτε μισή. Εδώ είναι το πρώτο μνημείο που έγινε των προσφύγων στην Ελλάδα, είναι στην Παναγία Σουμελάκη, είναι το Σαντέον. Οι Σαντέ είναι αυτοί οι οποίοι έδωσαν πολύ φόρο αίματος. Είναι μια ιστορία που είναι καλό να την έχετε υπόψη, γιατί έγινε πάλι Σεπτέμβρη του 2021. 400 γυναικόπαιδα, 50 αντάρτες στη σπηλιά, 7 βρέφη που κλαίνε. Τα βρέφη κλαίγοντας φανερώνουν τη θέση στους Τούρκους. Τα παίρνουν οι αντάρτες, τα πνίγουν. Θυσιάζονται 7 βρέφη για να σωθεί η ομάδα. Αυτό είναι αρχαία ελληνική τραγωδία το Σεπτέμβριο του 2021. Μία από αυτές τις γιαγιάδες ήρθε εδώ στο Αετοφόρη και ζούσε μέχρι πρώτη. Το μνημείο στη Γερμανία. Το μνημείο στις Ηνωμένες Πολιτείες, στη Φιλαδέλφια. Είναι η πρώτη πρωτεύουσα των Ηνωμένων Πολιτειών. Το μνημείο στο Τορόντο. Εδώ είναι οι αποζημιώσεις που πήραν οι απόγονοι των θυμάτων γενοκτονίας. Εδώ είναι μια ιστορία που πρέπει να την έχετε υπόψη, γιατί έχουμε φίλους εδώ και φίλες Καπαδόκιας, συνδέεται με αυτό. Κάναμε Wikipedia στα ποντιακά. Ας πούμε, θα πάω να βρείτε εκεί πέρα μέσα πολλά πράγματα. Προχτές διάβαζα τη βιογραφία του Ιωνα Δραγούμη στα ποντιακά. Έχει πολύ ενδιαφέρον. Ας πούμε, ο Ιωνας Δραγούμης γεννήθηκε στην Αθήνα, ο Ιωνας Δραγούμης αγενέθεν σαν Αθήνας, απές στη γειτονία την τάδε. Έχει πολύ ενδιαφέρον όσοι ξέρετε ποντιακά, δηλαδή αρχαία ελληνικά, να τα δείτε. Και μάλιστα έχει ενδιαφέρον το εξής. Αυτή την προσπάθεια την ξεκινήσαμε, γιατί όπως ξέρετε η Wikipedia, όσοι ασχολείστε με το δίκτυο, έχει κάτι γλώσσες που γίνεται ολόκληρη προπαγάνδα, έτσι. Ας πούμε, υπάρχει μακεδονική γλώσσα. Λοιπόν, όταν εμείς ζητήσαμε την άδεια για να πάρουμε τη Wikipedia και την κάνουμε στα ποντιακά, τράβηξε αυτό 6-7 μήνες. Μην το προχωράς ακόμα, κράτησε το 6-7 μήνες. Και επειδή γεννιέσαι στην Ελλάδα και είσαι υποψιασμένος, λέω κάτι συμβαίνει εδώ. Γιατί μου λέγανε δεν υπάρχει τέτοια γλώσσα. Τελικά είδαμε ότι στην Επιτροπή ήταν ένας Τούρκος. Εκείνο το διάστημα λοιπόν δημοσιεύτηκε από την UNESCO ο Άτλαντας των γλωσσών στην Τουρκία, που είναι σε εξαφάνιση. 17 γλώσσες μεταξύ των οποίων η Καπαδοκική και η Ποντιακή. Γι' αυτό λοιπόν μαζί με την Ποντιακή μπορούμε να κάνουμε Wikipedia στα Καπαδοκικά, όπως ξέρετε στα Καραμαλίδικα έχουν γραφτεί ακόμα και Ευαγγέλια, ψαλμοδίες, τα οποία όσοι δεν τα έχετε, εδώ τέλος του μήνα θα κάνει μια ομιλία του Σύλλογου των Καπαδοκών η Πέννη Δαμιανίδου. Όσοι δεν τα έχετε δει να τα δείτε, γιατί ας πούμε τα τουρκικά, πιστεύω, μπελίωρο, γνωρίζω, ξέρω, το μπελίωρο μου το γράφουμε με ελληνικούς χαρακτήρες. 1998, μέσα στη Βουλή μαλώνανε αν αυτό που συζητάμε είναι γενοκτονία. Και απαλήφθηκε ο όρος από το προεδρικό διάταγμα. Προσέξτε τώρα
τι δείχνουν και τι στέλνουν στα μέσα ενημέρωσης. Είναι ένα μνημείο αφέλειας και άσχετων ανθρώπων που παριστάνουν τους θεσμικούς. Πρόγραμμα εορτασμού της γενοκτονίας. Υπάρχει εδώ πέρα κάποιος ο οποίος όταν κάνει μνημόσυνο γιορτάζει. Προσέξτε τι γράφει. Με την ευκαιρία του εορτασμού της γενοκτονίας, γενικός σημειοστολισμός. Γιορτάζουμε, έτσι θα σηκώσουμε σημαίες. Φωταγώγηση όλων των καταστημάτων. Δοξολογία και πανηγυρικός. Εδώ πέρα μιλάμε για ανθρώπους που δεν έχουν καμία επαφή με την πραγματικότητα. Το ίδιο, πρόγραμμα εορτασμού. Κάνανε αντιγραφή το πρόγραμμα της 25ης Μαρτίου και απλώς αλλάξαν τις ημερομηνίες. Η αναγέννησή μας, μετά από 90 χρόνια λειτουργία στην Παναγία Σουμελά. Το ίδιο έγινε και με φίλους που πήγανε φέτος. Πώς λέγεται η εκκλησία στην Απολωνιά, Γιάννη? Άγιος Παντελεήμονας. Το ίδιο έγινε και στον Άγιο Νικόλαο. Προσέξτε όνομα, έτσι, Νικόλαος. Νίκη του λαού. Γεώργιος, αυτός που καλλιεργεί. Αν πάρετε κανένα από τα ονόματά μας, ειδικά των Αγίων, στη Μικρά Ασία όλα είναι ένα και ένα. Μάλιστα, επειδή όπως ξέρετε στην Τουρκία ο Αγιοβασίλης ο δικός τους είναι ο Άγιος Νικόλαος, ο Νόλ Μπαμπά. Στη Βυζαντινή Βάρη, που είναι το σημερινό Μπάρι στην Ιταλία, έχουν τα λείψανα του Αγίου Νικολάου. Και επειδή στα μοίρα της ηλικίας μαζεύεται κόσμος, μουσουλμάνοι, χριστιανοί, ορθόδοξοι κλπ., οι Τούρκοι ζητάνε τα λείψανα για να πηγαίνουν να το κάνουν τουριστική ατραξιόν. Και οι Ιταλοί τους είπανε όχι. Στο Μπάρι, μάλιστα, κάθε 6η Δεκεμβρίου βγάζουν τα λείψανα και αγιάζουν τα ύδατα. Είναι εκπληκτική αυτή η γιορτή. Αν μπορέσετε κάποια στιγμή να αγιαστείτε κι εσείς. Απόλλωνας Σμύρνης. Δεν εξαφανίστηκε. Δεν εξαφανίστηκε ο πολιτισμός. Πρόσκοποι. 3 προσκοπικές ομάδες στη Μικρά Ασία θανατώθηκαν γιατί ήταν Έλληνες. Η ποδοσφαιρική ομάδα Πόντος θανατώθηκαν το 1921 μπλε και άσπρες στολές με την κατηγορία ότι η φανέλα τους ήταν στα χρώματα της ελληνικής σημαίας. Η αναγέννησή μας. Αυτό το οποίο περιγράψαμε είναι μια ιστορία 3.000 ετών, μπορεί και παραπάνω. Είναι οι κουρίτες που χορεύουν πυρίχη και κάνουν θόρυβο για να μην ακουστεί, ξέρετε η μυθολογία μας, έτσι, το κλάμα και φαγωθεί ο Δίας, και είναι η αναγέννηση 3.000 χρόνια μετά, οι απόγονοι αυτών των ανθρώπων που χορεύουν πυρίχη στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2004. Κλείνοντας, πέρα από το συναίσθημα και τη βία που έζησαν οι πρόγονοί μας, εδώ μιλάμε για μια ζωντανή ιστορία που συνεχίζεται και από ό,τι φαίνεται θα συνεχιστεί, γιατί υπάρχει